Καλώς ήρθατε καταρχήν. Χαίρομαι που σου άρεσε, γιατί είναι ένας χώρος στον οποίο περνάμε τον μεγαλύτερο χρόνο της καλλιτεχνικής μας ζωής τουλάχιστον. Έχεις ένα συγκεκριμένο αντικείμενο, πραγματάκι που έχεις πάντα μαζί σου και το θεωρείς έτσι κοίταξε, για καλή τύχη. Τα παιδιά μου, τη φωτογραφία των παιδιών μου και κάποιες εικόνες που με συντροφεύουν και κάποια αναμνηστικά ή γούρια που κουβαλά πάντα μαζί μου. Πιστεύω στην ενέργεια, ας πούμε, και οι εικόνες, ας πούμε, μέσω του Θεούλη για μένα είναι μια ενέργεια που μου δίνει δύναμη, ας πούμε, και τα χρησιμοποιώ. Ειλικρινά, δε με νοιάζει ό,τι κι αν γίνει και ζητάω για πρώτη φορά μια εξήγηση. Στο πικ της καριέρας σου, ναι. Πριν από κάποια χρόνια, παίρνεις την απόφαση και λέτε μαζί με την Κέλλη, φεύγουμε από Αυστραλία. Πώς ναι. Παίρνεις μια τέτοια απόφαση? Ήταν μια απόφαση η οποία μπορεί να φαίνεται έτσι στα αυτιά και στα μάτια του κόσμου, έτσι βιαστική, παράξενη, αλλά την περίοδο εκείνη η γυναίκα μου ήταν έγκυος, ας πούμε, κάτι που σήμαινε ότι και αυτή θα πήχε για ένα χρόνο τουλάχιστον από τις πίσες. Υπήρχε και ένα δεύτερο παιδί στο οποίο έπρεπε να βοηθήσω και εγώ να συνδράμω. Ήθελα και εγώ εκείνη την περίοδο να απέχω πραγματικά για να αφοσιωθώ στην οικογένεια. Κάποια στιγμή μέσα στο 2018 περάσατε λίγο έτσι μια κρίση. Ναι, τα περνάνε τα ζευγάρια αυτά τα πράγματα. Ξέρετε, όταν είμαστε χρόνια, εμείς από την Κέλλη γνωριζόμαστε το 2004. Επομένως, είναι ευνόητο να υπάρχουν κάποιες τριβές και προστριβές. Πώς το ξεπερνάς, ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας? Η αγάπη. Η αγάπη ξεκερνάει τα πάντα. Υπάρχουν και δύο παιδιά μαζί μας, υπάρχει μια οικογένεια συγκεκριμένη. Είμαστε τα παιδιά από λαϊκές βάσεις, από λαϊκές οικογένειες. Έχω μάθει έτσι και προσπαθούμε παρόλα τα άλλα προβλήματα τα οποία μπορεί να αντιμετωπίζει ο καθένας. Σαν πατέρας πώς είσαι αυτός που κάνει τα χατήρια? Σαν πατέρας, κοίταξε, είμαι ένας, θα έλεγα, μεταξύ αυστηρού και γελίου, ας πούμε, κάποιες φορές που γίναμε, ας πούμε, με τα παιδιά. Θεωρώ όμως ότι είμαι ένας γλυκός πατέρας και έχω ένα ρόλο στο οποίο τουλάχιστον έχω καταφέρει τα παιδιά να με αναζητούν και να με θέλουν κοντά τους. Έχει πάρει κάποιο τα δύο παιδιά το ταλέντο σας, φωνή, και τα, έτσι. Και τα δύο είναι ταλαντούχα παιδιά. Αλλά, τραγουδάνε. Βέβαια τραγουδάνε. Τραγουδάνε, χορεύουν. Το σπίτι γενικώς είναι ένα καλλιτεχνικό σπίτι. Δεν προσέχεις εσύ, όλα είναι γιορτή. Από μάτι κακό πρέπει να φυλαχτεί η αγάπη αυτή. Η αγάπη. Ξέρουμε ότι πέρασες μια πολύ δύσκολη και μεγάλη περιπέτεια υγείας. Ναι, είναι γνωστό αυτό το. Είναι γνωστό, αλλά στην πραγματικότητα ο κόσμος το μάθε πολύ μετά. Δηλαδή δεν το έχεις κάνει γνωστό. Ναι, το μάθε μετά, γιατί ήταν μια μεταφυσική κατάσταση που είχα ζήσει στο Άγιον Όρος και ήταν κάτι, ένα θέλημα των πατέρων εκεί πέρα, τον οποίο συνομιλούσα, που στην αρχή δεν ήταν τόσο θετική να μπορούν να μάθει ακόμα στα έξω. Είχα ένα πρόβλημα υγείας, το οποίο με βοήθησε. Το μέρος, η Παναγία, το ανώτερο, ας πούμε, να το ξεπεράσω. Γράφω ένα βιβλίο σχετικά με αυτό. Έχω ξεκινήσει εδώ και 1,5 χρόνο περίπου. Γιατί δεν σε έχουμε δει στην τηλεόραση? Ναι, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο, ναι. Κοιτάξτε, προτάσεις μου έχουν γίνει για να είμαι στέλεχος κριτικής επιτροπής, παρουσιαστής κτλ. Παρουσιαστής. Σου έχει γίνει πρόταση για θέατρο, για musical, τέτοια πράγματα? Βεβαίως μου έχει γίνει. Με τον χώρο της υποκριτικής ασχολούμαι εδώ τα τελευταία 20 χρόνια. Και γράφω σενάριο και έχω γράψει και διαθεατρικά έργα. Δεν είναι κάτι που ασχολούμαι, γράφω γενικώς. Όσα μου έχει τάξει, όλα τα έχω φυλαγμένα. Κι ό,τι μου έχει γράψει, στην καρδιά μου το κρύψα. Ασχολείσαι όμως με τα βιολογικά και με τα πανεμφερή? Ασχολούμαι με τα βιολογικά και ετοιμάζω και μία σειρά τώρα προϊόντων στην οποία να βγει μέσα κοντά στα μέσα Απρίλη με αρχές Μάη. Ασχολούμαι με κάποιες πάστες, τις λέμε εμείς, δηλαδή αληφές όπως τις λέμε στο τύπο αυτό. Και με ένα άλλο προϊόν με τη φρυγανιά κάνω ένα μία σύμπλεμα πραγμάτων. Κάνε μια φορά αυτό που δεν τα περιμένω. Μια φορά το νέο σου τραγούδι και βίντεο κλιπ. Το «Μια φορά» είναι ένα τραγούδι του Γιάννη Φρασέρη και του Γρηγόρη του Παξιβανέλη. Έχουμε περίπου στον 1,5 μήνα που έχει κυκλοφορήσει. Είναι μια υπέροχη μπαλάντα και την επέλεξα γι' αυτό ακριβώς το λόγο, επειδή είναι ένα υπέροχο τραγούδι. Τώρα πάω για ζέσταμα, δεν θα έρθεις? Πάμε για ζέσταμα, θα έρθω. Σόδα, πιστολάκι και 5 λεπτά. Εντάξει, θα σε δούμε σε πολύ λίγο στη σκηνή. Κάνε μια φορά.